Ήταν στο Μαξίμα από το 20 και μετά. Δεν τον ενημέρωσε ο κύριος Βάρας για το πάρτι του ΟΠΕΚΕΠΕ που ήταν μέσα στα πόδια του? Το κύκλωμα αυτό δεν στήθηκε μόνο του, είχε πολιτική κάλυψη και είχε κεντρική καθοδήγηση. Για προανακριτική μιλά ο Σωκράτης Φάμελος, επαναλαμβάνοντας το αίτημα για παραίτηση της κυβέρνησης και εκλογές. Η Προκαταρκτική Επιτροπή για τη Διερεύνηση Ποινικών Ευθυνών είναι αναγκαία. Ο κύριος Μητσοτάκης δεν απέτυχε απλά, αλλά έστησε ένα πελατειακό κράτος διαφθοράς με ευρωπαϊκούς και εθνικούς πόρους. Δεν αρκούν οι παραιτήσεις λίγων υπουργών. Απαιτείται παραίτηση της κυβέρνησης, εκλογές και μια προοδευτική κυβέρνηση να αποδώσει δικαιοσύνη και να αναγεννήσει την πατρίδα μας. Ο ίδιος ο Πρωθυπουργός. Λοιπόν, είπε το εξής, ότι παρόλες τις προσπάθειες δεν κατορθώσαμε να λύσουμε. Λοιπόν, παίρνουμε μια ριζοσπαστική λύση που σημαίνει ότι καταργεί το ΟΠΕΚΕΠΕ και πάμε στην ΑΔΕ. Αυτό δεν σημαίνει ότι, συγγνώμη, στην Ελλάδα ζούμε, δεν ξέρουμε τι γινόταν τέλος πάντων στον αγροτικό κόσμο. Το συγκεκριμένο σκάνδαλο, για να ξέρει ο κόσμος που μας παρακολουθεί, ξεκίνησε από το 2017 και γιγαντώθηκε από το 2019 μέχρι το 2025 με τη σφραγίδα της Νέας Δημοκρατίας. Δεν θα συμφωνήσω με αυτό που είπε ο Πρωθυπουργός ότι αποτύχαμε. Γιατί πέτυχαν. Εξαγοράστηκαν οι ψήφοι, νίκησαν στις εκλογές και αποκαλύφθηκαν. Σφοδρά πειρά εξαπολύουν και τα υπόλοιπα κόμματα στη σκιά των αποκαλύψεων για τον αμαρτωλό οργανισμό. Ας πάμε λοιπόν να αναδείξουμε όλες τις ποινικές ευθύνες αυτών που τις έχουν. Ας εξασφαλίσουμε ότι τα κλεμμένα θα επιστραφούν και ότι δεν θα πληρώσει ο λαός. Προανακριτική ή εξεταστική και μετά εκλογές για να μην υπάρχει καμία παραγραφή. Ο Πρωθυπουργός και άκουγε και ήξερε και έκρυβε το σκάνδαλο του ΟΠΕΚΕΠΕ, γιατί έπρεπε όλη η Κρήτη να γίνει μπλε. Δίμευση λοιπόν και πίσω τα κλεμμένα. Είναι μια κυβέρνηση, η κυβέρνηση της δεξιάς, που είναι πλέον επικίνδυνη για τη χώρα. Και είναι μια κυβέρνηση η οποία πρέπει να φύγει άμεσα. Η κυβέρνηση είχε μετατρέψει τον ΟΠΕΚΕΠΕ σε εκβιαστικό ψηφοθυρικό μηχανισμό. Ο κ. Μητσοτάκης είναι θρασίτατος να λέει ότι δεν θα ανεχθεί τις πρακτικές που ο ίδιος έχει εγκαταστήσει, τις πρακτικές που το